Είναι αtrás, Αυτή που το αρέσουμε από πέρα στην πολύ. Eso. Sí, igual que en estos cuadritos. Έχει δρόμο πάντως για λόγους ασφαλείας. Ναι, αυτός είπε ότι πηγαίνουν πάνω με ποδήλατο κάποιοι. Έλα! Μα αυτοί κουβαλάνε και δεν ξέρω να το είδες. Είχε στηρίγματα για να κρεμάσει το ποδήλατο απ' έξω. Ahí están las vacas, ve. Ναι. Ahí están las vacas, ¿ves? Te dije que por ahí están. Anda mía, vaca bebé. Να κοίτα που στις έχει πάνω. ¿Dónde? Ahí te puedo ir. No. Mira bien la tuya. ¿Me lo baja y lo aprieta? No, mira, toma. Εξηγήσω. Το τελευταίο δεν το κορίτσια. Mira, demasiado. Hace calor, Deja nomás que salga uno porque veas. Δεν φαίνεται το τέλος. Αυτό λέω και εγώ, δεν φαίνεται το τέλος. Δεν θέλω να πάω κάπου να μην φαίνεται το πάτη. Δεν ξέρω αν φαίνεται ή αν δεν φαίνεται. 4-0-16, κάτι τέτοιο γράφει.